Γάμο το, τι θα κάνω τώρα. Έχω χαθεί. Ίσως να ξέρει το παιδί. Φιλαράκι, να σε ρωτήσω κάτι γιατί έχω χαθεί. Ναι, αν μπορώ, πες μου. Μπορείς να μου πεις πως βάζουμε self-certificate στον Apache? Ναι, αυτό είναι φυσικά απλό. Λοιπόν, για αρχή θα κάνεις ένα certificate και ένα public-private key. Θα στείλεις σε μια εταιρεία για να το βεβαιώσει. Μετά θα πας στον Apache. Που από ό,τι θυμάμαι μετά θα φτιάξεις ένα web host. Θα δηλώσεις εκεί που είναι το certificate σου και το private key σου. Και νομίζω ότι άμα κάνεις ένα restart μετά είσαι ok. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, φιλαράκι. Με έσωσες. Τίποτα, όποτε θες. Τι είναι αυτά? Τίποτα, δεν έχουμε ιδέα, πάμε.